Κατσουράνης, ένα σούτ από πολύ μακριά. Είχε δει τον τερματοφύλακα της Νιγηρίας, τον Ενγιάμα, μακριά από τα δοκάρια του. Δεν έχασε και πολλά που το επιχείρησε. 5 Νιγηριανοί μπροστά. Εκτελέστηκε το φάουλ από τον Νούτσε. Πέρασε η μπάλα. Όχι. Όχι πάλι τέτοιο γκολ. Όχι πάλι τέτοιο γκολ. Όχι πάλι τέτοιο γκολ. Κοιτάξτε εδώ. Περνάει η μπάλα από όλους. Σοβαρότατη ευθύνη του Τζόρμπα εδώ. Όσο και αν ευνηδιάστηκε. Όχι. 4 και με τον Τζιόλι 5 τώρα οι παίκτες της εθνικής ομάδος. Έρχεται η μπάλα στην περιοχή. Out Κυριάκος πήρε την κεφαλιά. Δεν ξέρω αν είναι out η corner. Out όμως λέει ο διαιτητής. Βλέπετε το Σωτήρη Κυριάκο. Έγινε μια φάση και βγήκε corner λοιπόν από τον Καραγκούνη. Κεφαλιά από τον Κυριάκο και πάλι out. Δεύτερη κεφαλιά. Σε δεύτερη στημένη μπάλα από τον Σωτήρη Κυριάκο που είναι απειλή στον αέρα. Το πλάγιο out για την ελληνική ομάδα. Εκεί νομίζω ότι υπάρχει χτύπημα εκτός φάσεως εκεί. Από την πλευρά του Καΐτα, αν πρόλαβα να δω καλά. Τρέχει ο Ρουίς. Για να δούμε, εκεί θα είναι πολύ σημαντικό να πάρει κόκκινη, μπράβο. Μένει με 10 παίκτες στην Νιγηρία από ένα βλακώδες χτύπημα του Καΐτα. Παπασταθόπουλος. Όλοι οι Νιγηριανοί πίσω από την μπάλα. Έγινε η σέντρα, έρχεται το Ρωσίδη στην κεφάλια. Λίγο ήθελε. Καλή όμως η κίνηση από τον Βασίλη το Ρωσίδη που ήρθε πλάτη και είναι ο Παπασταθόπουλος. Πολύ σωστά έχει και την κάρτα ο Παπασταθόπουλος. Πολύ σωστά κάνει γιατί πρέπει να παίξει με 2 πλέον τη στιγμή που παίζουν με 10 οι αντίπαλοι. 3 παίκτες για πρώτη φορά μες στην περιοχή. Έγινε η σέντρα. Πέρασε προς τα πίσω. Δεν ξέρω αν είναι out η corner. Είναι out. Ζητάει ώρα την μπάλα ο Σαμαράς. Πρέπει να τον δει κάποιος. Ο Κατσουράνης, ένας Αλπικίδης. Όχι, χάνεται. Όχι, μεγάλη ευκαιρία. Την έβγαλε ο Νγκιάμα. Παραλίγο να βάλουμε το πρώτο μας γκολ σε Μουντιάλ. Κρίμα, εδώ θα ισοφαρίζαμε. Η σέντρα από το Βίντρα. Και τελικά είναι κόρνερ από τον Νγκιάμα. Πολύ κρίμα. Τι ευκαιρία χάσαμε. Δεν πειράζει όμως, δεν πειράζει. Αρκεί που αρχίζουμε και λειτουργούμε καλά επιθετικά. Να οι κάθετες μπαλιές. Πολύ ωραία ο Κατσουράνης. Φάση για γκολ στο Σαλπικίτη, δεν το έβαλε. Είχε την γωνία ανοιχτή απέναντι. Γιώργος Καραγκούνης. 6 παίκτες στην μεγάλη περιοχή. Χαμηλά πάλι. Πρώτο δοκάρι Σαμαράς. Όχι! Δεν τη βρήκε γεμάτα την μπάλα. Τζιόλης. Για τον Κατσουράνη έκανε το κοντρόλ. Ήταν καλό. Να ο Σαλπικίδης στο σούτ. Γκολ! Το βάλαμε! Είναι το πρώτο στο Μουντιάλ. Το βάλε ο Δημήτρης ο Σαλπικίδης. Τον βοήθησε η τύχη. Βρήκε η μπάλα στο αμυντικό. Αλλά η εθνική ομάδα κάνει αυτό που θέλαμε. Πετυχαίνει γκολ. Πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Είναι ένα ιστορικό γκολ. Ο Δημήτρης Σαλπικίδης ανοίγει ανοίγει το λογαριασμό της εθνικής ομάδας στην τελική φάση του παγκοσμίου κυπέλλου. Δείτε και πάλι την μπάλα που παίρνει πορεία κακή για τον τερματοφύλακα από τα πόδια του Αρούνα και καταλήγει στα δίκτυα. Ισοφαρίζουμε στο 44. Κατσουράνης, πολύ καλή πάσα βέβαια. Φανταστικό κοντρόλ. Είπαμε να βάλουμε γκολ στο ημίχρονο και το πετύχαμε. Ό,τι δεν έκανε πριν ο Σαλπικίδης το κάνει τώρα. Μας φύγε η μπάλα. Προσοχή θέλει ο Βίντρα εκεί. Είναι και ο Σαλπικίδης για την βοήθεια. Δεύτερο δοκάρι Τζόρβας. Ευτυχώς. Μπήκαμε πολύ ζεστά στο δεύτερο ημίχρονο όπως κόρνερ από τον Καραγκούνη με φάλτσο. Δεν περνάει η μπάλα, έρχεται πάλι στον αρχηγό όμως. Είναι πάντα οι 5 παίκτες μας μέσα στη μεγάλη περιοχή. Νέα σέντρα από τον Καραγκούνη. Πέρασε η μπάλα στον Κυριάκο. Κεφαλιά τη μάζεψε ο Ενγιάμα. Και 6 παίκτες ελληνικής ομάδας στη μεγάλη περιοχή. Τζιόλης και Σαλπικίδης απ' έξω. Έγινε το φάουλ από τον Καραγκούνη. Πέρασε η μπάλα. Την ελέγχει ακριβώς στην μεσαία γραμμή ο Λουκάς Βίντρα που κάνει το γέμισμα. Δεν ακολούθησε γρήγορα το Ρωσίδη. Λάθος. Και όχι Φάνη. Όχι. Φοβερή ευκαιρία. Και τώρα θα κινδυνεύσουμε να φάμε γκολ. Ο Θεός να μας βοηθήσει εδώ στην αντεπίθεση. Ο Αγεγμπένη δυστυχώς το έβγαλε ο Τζόρβας. Φοβερό. Θα πάθουμε έφραγμα με αυτά που γίνονται στο Bloemfontein. Κατσουράνης ελέγχει κίνηση από το Σαλπικίδη. Τον σημαδεύει ο Κατσουράνης. Σαλπικίδη τσίπησε την μπάλα. Πάει να μπει ο Γκέκας. Μπερδεύτηκαν εκεί. Να ο Σαλπικίδης βέβαια είναι μόνοι τους οι δυο τους με 3. Έγινε η σέντρα προς τον Γκέκα και παλιά κόντρα. Κόρνερ τελευταία στιγμή από το κεφάλι του Γιόμπο. Χαμηλά το κόρνερ για το Σαλπικίδη. Έγινε η σέντρα τώρα. Σαμαράς κεφαλιά. Όχι! Τι έβγαλε ο άνθρωπος, συνεχίζεται. Καραγκούνης, νέα σέντρα χαμηλή, όχι καλή αυτή τη φορά. Τι έβγαλε ο Ενγιάμα.
Λοιπόν, έχουμε το κόρνερ τώρα από τον Γιώργο τον Καραγκούνη με 5 παίκτες στη μεγάλη περιοχή. Έρχεται η μπάλα, Σαμαράς δεν έκανε την κεφαλιά μάλλον. Διόλης, για να δούμε το σουτ. Το έχει ο Αλέξης, το έκανε χαμηλό, έφυγε η μπάλα. Γκολ! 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 Έδωσε, όχι, έδωσε. Γκολ! Όχι! Ναι, μετράει το γκολ, κανονικά μετράει! Από τον Βασίλη τον Ρωσίδη, μετράει το γκολ κανονικά! 2-1 η εθνική ομάδα! 2-1 πολύ κοντά στη νίκη για πρώτη φορά στα τελικά στην ιστορία του παγκοσμίου κυπέλλου. Έχασε την μπάλα μετά από το σουτ του Διόλη. Ο τερματοφύλακας ο Ενδιάμα την έχασε την μπάλα και ήρθε ο Βασίλης ο Τωροσίτης σε ένα γκολ που του αξίζει. Που του άξιζε μετά από όλη τη συνολική παρουσία του και στον αγώνα με την Νότια Κορέα. Και σήμερα να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Πήγε ο Καραγκούνης και τα λέει με τον Ρεχάιντελ. Φοβερές στιγμές. Φοβερές στιγμές για την εθνική ομάδα, για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Εδώ στο Bloemfontein. Βίντρα, Σαμαράς. Με 9 η Νιγηρία. Καραγκούνης. Φέρνει την μπάλα στο δεξί. Έκανε το σουτ. Πέρασε η μπάλα. Πέρασε. Πολύ καλό το σουτ. Να φέρνει την μπάλα στο δεξί. Να το ξανακάνει το σουτ. Έφυγε η μπάλα πάλι. Γκέκας. Έφυγε πλάγια. Ο Γκέκας δεν έχει υποστηρίξει. Κόρνερ. Δεν πειράζει. Μια χαρά. Καραγκούνης. Έτοιμος για τη σέντρα. Την έκανε, είναι καλή, Κατσουράνης, πέρασε η μπάλα, Σαμαράς, Κυριάκος out, κρίμα, θα το κλειδώναμε εδώ. Ούτσε, στάθηκε όρθιος, έκανε σουτ χαμηλό, πέρασε η μπάλα out. Καραγκούνης, ωραία είναι η παλιά του για τον Διόλη. Το έκανε το σουτ χαμηλό, κόρνερ.